για το δάσος σημαίνει καθαρό δάσος. Μια ανοιξιάτικη μέρα η οικογένεια του Ναντίτο αποφάσισε να πάει για πικνίκ στο δάσος. Παιδιά, θέλετε να πάμε μια εκδρομή στο δάσος? Αυτή την εποχή η φύση είναι όνειρο. Ναι, πάμε για πικνίκ. Εγώ θα ετοιμάσω τα φαγητά που θα πάρουμε μαζί μας. Εντάξει. Μαμά, θα σε βοηθήσω κι εγώ. Η μαμά ετοίμασε τα φαγητά. Ο μπαμπάς στο αυτοκίνητο και τα παιδιά συγκέντρωσαν τα παιχνίδια που ήθελαν να πάρουν μαζί τους. Έτσι, την άλλη μέρα ξεκίνησαν πρωί-πρωί. Ύστερα από 2 ώρες έφτασαν στο δάσος. Επιτέλους φτάσαμε. Κοιτάξτε τι όμορφα που είναι. Ναντίτο, θες να παίξεις το γρασίδι? Ναι, θα παίξουμε μπάλα και μετά κυνηγητό. Παιδιά, προσέξτε να μην χτυπήσετε και να μην απομακρυνθείτε, γιατί σε λίγο θα φάμε. Εντάξει, μαμά, μην ανησυχείς. Εδώ γύρω θα παίζουμε. Λουίζ, στρώσε κάτω το ζυμάντιλο για να πάρω τα φαγητά που έφερα. Τι έχεις φτιάξει, Μαρία? Κοτοπουλάκι με πατάτες, μπιφτεκάκια, σαλάτα, τυρί και ψωμί. Έχω και πατατάκια, γαριδάκια και αναψυκτικά για τους μικρούς. Φώναξε τα παιδιά για να φάνε. Παιδιά, ελάτε να φάμε. Ερχόμαστε. Εγώ, μαμά, θέλω κοτοπουλάκι και λίγο σαλατίτσα. Εγώ προτιμώ τα μπιφτεκάκια και τυρί φέτα. Έχουμε και τα αναψυκτικά να πείτε και μετά όποιος θέλει μπορεί να φάει και πατατάκι ή γαριδάκια. Δεν νομίζω ότι πειράζει που πετάνε και κάνει σκουπιδάκια εδώ. Το δάσος είναι τεράστιο. Σε λίγες μέρες θα έχουν εξαφανιστεί τα σκουπίδια μας. Παιδιά, μαζέψτε τα πράγματά μας και να πηγαίνουμε σιγά σιγά. Ωραία περάσαμε. Θα ξανάρθουμε. Μπράβο σας, συγχαρητήρια. Ήρθατε, παίξατε, φάγατε, καλοπεράσατε και τώρα πετάξατε όλα τα σκουπίδια σας στο δάσος. Ποιος θα τα μαζέψει? Μετά από εσάς θα έρθουν κι άλλοι και θα κάνουν το ίδιο. Σε λίγο θα βρωμίσει όλος ο τόπος εδώ πέρα. Ντροπή σας. Θα σας άρεσε να ερχόμασταν εμείς στο σπίτι σας και να το γεμίζαμε με σκουπίδια? Τόσο δύσκολο είναι να βάλετε τα σκουπίδια σας σε μια σακούλα απορριμμάτων και να τα ρίξετε στους κάδους. Συγγνώμη καλά μας δεντράκια, είμαστε απαράδεκτοι. Έχετε απολύτως δίκιο. Θα μαζέψουμε αμέσως τα σκουπίδια μας και άλλη φορά δεν θα το ξανακάνουμε. Εμπρός, παιδιά, μαζέψτε όλα τα σκουπίδια που πετάσαμε και να ζητήσουμε όλοι μαζί συγγνώμη από τα δέντρα του δάσους. Συγγνώμη, δεντράκια! Ευτυχώς, η οικογένεια κατάλαβε το λάθος της. Έτσι γλίτωσε το δάσος από τα σκουπίδια και τη βρώμα. Και από εκείνη την ημέρα έζησαν όλοι καθαρά και εμείς ακόμη καθαρότερα. Αγάπη για το δάσος σημαίνει καθαρό δάσος.